Καλησπέρα σε όλους. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Κυρίως με υγεία. Και το λέω αυτό γιατί τώρα συνειδητοποίησα σε αυτή την ηλικία ότι το πολυτιμότερο αγαθό στον άνθρωπο είναι η υγεία. Γιατί πέρασα με απέρτα. Τώρα τελευταία αποφεύγω τις εκδηλώσεις για πολλούς και διαφόρους λόγους. Δεν μπορούσα όμως να λείψω από το σημερινό προσκλητήριο που είναι μια παναθηναϊκή σύναξη που έρχεται από τα παλιά. Και αποδέχθηκα την πρόταση και ευχαριστώ πάρα πολύ τον Ανδρέα τον Οικονόμου και να πω και κάποιον που έτσι τον παρακάμψαμε λίγο, τον Άκη το Μιέρη, ο οποίος είναι ένας εργάτης και είναι πολύ κοντά στους αθλητές. Δηλαδή όλοι όσοι υπάρχουν εδώ, όλοι από τον Μιέρη πήραν το τηλέφωνο. Ναι. Αξίζει να πω ότι σήμερα εδώ, εκτός από εμάς που αναφέρατε ότι είμαστε, υπάρχουν και αρκετές άλλες οικογένειες. Είναι η οικογένεια του Καμάρα, η οικογένεια του Τουμπέλη, η οικογένεια του Πανάκη, η οικογένεια του Μπενάρδου, η οικογένεια του Κομμέραν, έχω σημειώσει, του Παπαεμμανουήλ. Δεν ξέρω αν υπάρχει άλλο μέλος κάποιας άλλης οικογένειας του Παναθηναϊκού. Βεβαίως όλοι είμαστε της οικογένειας, αλλά επειδή ήταν παλιοί συνάδελφοί μας, γι' αυτό κάνουμε ιδιαίτερη μνήα. Και μερικές κοπέλες που είδα εδώ πέρα των συναδέλφων, είχα πολλά χρόνια να τους δω και κάποια δεν με γνώρισε γιατί έχω αυτή την εικόνα με το κεφάλι. Το μπόι όμως δεν είναι. Το μπόι μπαίνει. Λοιπόν, πρώτη φορά πραγματικά γίνεται τόση μεγάλη συζήτηση για έναν πολύ μεγάλο ποδοσφαιριστή του Παναθηναϊκού, ο οποίος ερίστο εμπαρόδο δεν έκανε και καμιά μεγάλη πολυετή ποδοσφαιρική καριέρα. Μιλάμε για 3-4 χρόνια. Τι να πούμε για το Δωμάζο που είναι ρέκορτμαν 23 χρόνια. Πρέπει να μιλάμε εβδομάδες. Αυτό σημαίνει ότι ο Ξανθός Άγγελος ήταν μια μεγάλη αξία. Δεν ήταν επί των ημερών μου. Ο Μιλών δεν ήταν ούτε καν στο αίτητο. Εγώ ήρθα μετά. Όμως αυτά όλα υπάγονται στην οικογένεια του Παναθηναϊκού. Από ό,τι διάβασα, άκουσα, ήταν ευφιέστατος, μορφωμένος, καλοσυνάτος και άνθρωπος της προσφοράς. Και δεν κοίταγε μόνο αν ήταν Παναθηναϊκοί. Αυτό δίνει μεγαλύτερη αξία στον άνθρωπο και στον ποδοσφαιριστή Άγγελο Μεσάρη. Το διπορικό του είναι πολύπλοκο. Σχεδόν σε μικρή ηλικία εγκατέλειψε τα εγκόσμια, κυρίως τα ποδοσφαιρικά. Και επειδή μπορεί να μιλάω καμιά ώρα να τα αναφέρω, καλύτερα να πάρετε το βιβλίο, να το διαβάσετε, αξίζει τον κόπο. Είναι πολύ μεγάλη περίπτωση του Άγγελου του Μεσάρη, που ερίστο εμπαρόδο έπαιξε 3,5 χρόνια. 4 χρόνια. Και βέβαια η ιστορία μεγάλη ήταν αυτό το περιβόητο 8-2. Πότε έγινε αυτό το 8-2, κοιτάξτε μια σατανική σύμπτωση. 1η Έκτου του 30. Αν δεν με αποτέμει. Στα γενέθλιά του. Μια μέρα πριν το Wembley. Το Wembley έγινε 2 Έκτου Και τα γενέθλιά του. το 71. 41 χρόνια. Τι σύμπτωση. Ο Ιούνιος μήνας είναι ο γούρικος του Παναθηναϊκού. Έβαλε 2 γκολ, έφταξε άλλα 2 και έπεσε με τέτοια άνεση όταν η μπάλα πήγαινε στα πόδια του, πριν την πάρει τον αποθέωνε ο κόσμος. Έτσι λένε οι παλιοί δημοσιογράφοι. Δεν είχαμε την τύχη να το γνωρίσουμε γιατί είπαμε άλλης εποχής. Εμείς είμαστε του Wembley. Άλλη εποχή. Το 8-2, πώς προέκυψε το 8-2.
προπονητής της εθνικής ομάδας, όλο συμπτωματικά ήταν ο προπονητής του Ολυμπιακού. Και παίζουμε με μια εθνική ομάδα και επειδή ήταν του Ολυμπιακού δεν καλεί κανέναν από τον Παναθηναϊκό. Πριν από τον αγώνα του 8-2. Και μάλιστα είχαν μια τέτοια έπαρση που ανήμερα του αγώνα, 1η Ιουνίου δηλαδή το 30, έλεγαν ότι η Ανδριανοπουλέη, έπαιζε η πεντάδα των ΑΕΜ στον Ανδριανοπουλέη, θα ισοπεδώσουν τον Παναθηναϊκό, ετοιμάσανε νεκροφόρες, ετοιμάσανε καραμούδες να έρθουν στην Αθήνα να ισοπεδώσουν τον Παναθηναϊκό. Έλα που θύμωσαν οι παίκτες του Παναθηναϊκού. Τσαντίστηκαν, επειδή δεν κάλεσε κανέναν ο προπονητής εθνικής, που ήταν και του Ολυμπιακού, με την εθνική κανέναν. Έτσι είσαι. Έλα εδώ. 8 τεμάχια. Αυτό έμεινε στην ιστορία. Θύμωσαν, τσαντίστηκαν, πείσμωσαν, όπως πολλές φορές συμβαίνει και σήμερα ακόμα. Αν κάποιος πρόεδρος είπε για μένα γιατί δεν με πήρε στην ομάδα του, το 70 τόσο. Και λέει έχω τον τάδε μου, τι να τον κάνω αυτό. Και όταν έβαλα και τα 3 γκολ, σε ντέρμπι μιλάω, πήγα στους επισήμους και του έκανα. Και μου ζήτησε συγγνώμη μετά. Και μου ζήτησε συγγνώμη μετά. Εν πάση περιπτώσει. Ήταν λοιπόν Μεσάρης, 8-1 και το αίτητο. Αυτά είναι τα 3 πράγματα που συζητάμε σήμερα με το πόνημα του καλού μας φίλου του Ανδρέα, ο οποίος έχει κάνει και άλλα πολύ καλά και για την οικογένεια του Παναθηναϊκού. Η πρώτη ομάδα που στην Ελλάδα που κέρδισε το πρωτάθλημα είναι ο Παναθηναϊκός και κράτησε 40 τόσα χρόνια. Πριν από μερικά χρόνια το έσπασε ο ΠΑΟΚ. Είχαμε αυτό το ρεκόρ. Τι παίχτες ήταν τότε στην ομάδα του Παναθηναϊκού? Ένας και ένας. Παίχτορες που τους λέμε εμείς. Παιχταράδες τους λένε άλλοι. Ποδοσφαιρικές φυσιογνωμίες. Καλοί χαρακτήρες. Καλοί ποδοσφαιριστές. Καλοί οικογενειάρχες. Και στο πέρασμά τους σάρωσαν τα πάντα. Το πρωτάθλημα δεν είναι εύκολο να πάρεις. Και ο Παναθηναϊκός του Γουέμπλη το 1972 είχε μια ομάδα που του σάρωνε όπου πήγαινε εντός εκτός και επί τα αυτά. Κάπου στράβωσε, κάπου χάσαμε ένα μάτς, για ένα μάτς. Ένα μάτς χάσαμε σε ένα πρωτάθλημα τότε. Επειδή όλα αναφέρονται στο βιβλίο, θα πω και 2-3 πράγματα παραπάνω, επειδή εγώ είμαι της επόμενης γενιάς, άλλες περγαμηνές του μεγάλου Παναθηναϊκού. Γιατί όλοι σε αυτή την οικογένεια είμαστε. Πώς τώρα μνημονεύουμε τον Μεσάρη, τον ταλαντούχο αυτόν μαέστρο της μπάλας. Τον ονόμασαν τότε οι παλιοί δημοσιογράφοι ο Δωμάζος εκείνης της εποχής. Προσέχετε, για 3,5 χρόνια 22 άλλους. Φανταστείτε τι ταλέντο είχε ο Μεσάρης, που από ό,τι διαβάσαμε από τα γραφόμενα. Εμείς δεν ούτε είχαμε γεννηθεί όταν έπαιζε ο Μεσάρης. Η ομάδα του Παναθηναϊκού έχει και 2-3 ρεκόρ ακόμη, θα τα αναφέρω για να κλείσω, να μην σας κουράσω, γιατί αισθάνομαι πολύ άνετα, γιατί όλοι είμαστε μια οικογένεια οι Παναθηναϊκοί. Είμαστε και το πιστεύουμε και το αποδεικνύουμε κιόλας πραγματικά και αγαπιόμαστε ανιδιοτελώς πραγματικά, χωρίς να προσδοκάμε τίποτα. Γι' αυτό εγώ ήμουν σε αυτή την περίπτωση και λέω του Παναθηναϊκού θα έρθω. Ούτε στο ΨΑΠ πήγα που ίδρυσα εγώ 32 χρόνια, ούτε στο ΨΑΠ. Ακόμη δεν αισθάνομαι και καλά, αλλά στην εκδήλωση του Παναθηναϊκού έτσι είπα στα παιδιά που με καλέσανε, θα είμαι παρόν. Λέω να μιλήσεις, άμα θέλετε. Δεν μπορούσα να είμαι και εγώ να καθόμουν κάπου εδώ με τις κυρίες της όμορφες εδώ. Αλλά όχι, να πείτε κάτι. Είναι η ομάδα του Γουέμπλη. Τέτοιο πράγμα δεν ξαναέγινε και ούτε πρόκειται να ξαναγίνει. Χωρίς να είμαι μάντης κακών, μια ομάδα από Ελληνόπουλα απαρτιζόμενη, από έναν προπονητή παγκοσμίου ακτινοβολίας
του Φέρεντς Πούσκας, ο οποίος μας διόρθωσε το ψυχολογικό κομμάτι και μας έλεγε να μην πάμε μην ξενυχτάμε κτλ. Εκτός από ένα βέβαια, τον κύριο που είναι εδώ πέρα, τον κύριο Κωνσταντίνου, που δεν μπορούσε να πάει στα μπουζούκια, ερχόταν απευθείας από τα μπουζούκια στην προπόνηση. Αλλά δεν έτρεχε για να πάθει καμία θλάση όπως εμείς τρέχαμε, εμείς από την 5η 10 η ώρα στο κρεβάτι. Είπες και σωστό. Μας έπεισε λοιπόν ο Πούσκας ότι μπορούμε, έχουμε τις δυνατότητες, εάν προσέξουμε αυτό το πράγμα που είναι πάρα πολύ σοβαρό, την εξωγηπαιδική μας ζωή. Και τότε τα μπουζούκια ήταν, δεν συζητάμε, κάθε γειτονιά και ένα μπουζούκι και ένα μπουζουκάδικο. Κάθε γειτονιά ένα μπουζουκάδικο έχει. Και είχε και όμορφα κορίτσια, άντε να είσαι 23 χρονών, 24, να σε κλείνει στο ξενοδοχείο από την Τρίτη και να μην πας τη νύχτα στα μπουζούκια, να μην φύγεις από το ξενοδοχείο. Ορισμένοι φεύγανε. Και ας καθόταν Από το ξενοδοχείο φεύγανε για να πάνε στα μπουζούκια. Και ας καθόταν ο Διακάκης απ' έξω με την πόρτα, κύριε Βασίλη. Ναι, πήγαινε από την πίσω πόρτα πήγαινε. Πού να προλάβει για κάτι. Θα προλάβει τον Κωνσταντίνο που έρχεται. Με τα πόδια από το υπόγειο πηγαίνανε. Όλοι κοιμόντουσαν. Τα είχαμε, τους περίμεναν στη ρεσιψιόν. Και ο Κωνσταντίνο από τη ρεσιψιόν θα πάει. Δεν ξέρω πού να πάει να κρυφτεί. Εν πάση περιπτώσει, ο Παναθηναϊκός ήταν μια πολύ μεγάλη ομάδα. Το Γουέμπλε είναι στο κολοφόνα των επιτυχιών. Μιλάμε για τελικό Champions League, παρακαλώ. Είναι το κυπέλλο πρωταθλητριών ομάδων Ευρώπης που ιδρύθηκε το 1955 και μετά το 1992 μετονομάστηκε σε Champions League. Και η ομάδα του Παναθηναϊκού, απαρτιζόμενη από Ελληνόπουλα, έπαιξε στον τελικό. Φαντάζεστε ότι μπορεί να ξαναπαίξει άλλη ομάδα. Στη συνέχεια εκπροσώπησε ο Παναθηναϊκός στην Ευρώπη. Επειδή δεν πήγε ο Άγιαξ που μας κέρδισε στο τελικό, πήγε ο Παναθηναϊκός και εκπροσώπησε στην Ουρουγουάη με την National Uruguay που είχαμε το ατυχές περιστατικό με τον συμπαίκτη μας τον Γιάννη τον Ντομαρά, που μου είπε ότι θα έρθει, αλλά δεν ήρθε, δεν ξέρω. Εκπροσωπήσαμε την Ευρώπη, ο Παναθηναϊκός. Να αγιάσω και τα γένεια μου και ο Μιλών ανεδείχθη πρώτο σκόρερ του θεσμού. Είναι 45 και 24, 69 χρόνια. Είναι πρώτη σκόρερ του θεσμού, 69 ποδοσφαιριστές. Μάλλον σε 4-5 φορές ήταν 3-4 ποδοσφαιριστές που είχαν τα 2 γκολ. Είναι όλοι ξένοι, εκτός από έναν Έλληνα. Είναι μεγάλο, είναι πολύ τιμητικό για μένα. Δεν μιλάμε για άλλες επιτυχίες μας. Επίσης να πω γιατί και τότε υπήρχαν οι ποιητές, επειδή ακούστηκε αυτό το ποίημα του Ρουλαλά, υπήρχαν οι ποιητές στις Κερκίδες και για τον Ξάνθο Άγγελο. Ο Παναθηναϊκός και πάλι, τώρα το θυμήθηκα γιατί άκουσα το Ρουλαλά, ο Παναθηναϊκός και πάλι το πρωτάθλημα θα πάρει γιατί έχει τον Μεσάρη που σουτάρει και σκοράρει. Ένας άλλος ποιητής, ο Ρουλαλάς, είχε βγάλει και για μένα ένα ποίημα όταν μετά τον γκολ της Everton με τα 5 εννιάρια σε μια πόλη της Αγγλίας έπεσε ένας κεραυνός που τον τρέμουν οι ομάδες, είναι Αντώνης ο Ψηλός, διασταυρωτείο με καταληξία. Αυτό το άκουγα επί 8 χρόνια. Ειδικός 15 σύλλαβος. Τα εννιάρια είναι 5 εννιάρια, 9 Μαρτίου, 9 η ώρα ακριβώς, 9 νούμερο εγώ, το ένα το γκολ. Είναι 6 τα εννιάρια. Σήμερα ανακοινώνουμε το 6ο. Στην ιστορία του Παναθηναϊκού στο κύπελλο πρωταθλητριών, το γκολ που έβαλε με τα 5 εννιάρια ο Αντώνης... εντάξει, ακούγομαι. Στην ιστορία του Παναθηναϊκού στο κύπελλο πρωταθλητριών, το γκολ που έβαλε ο κύριος Αντωνιάδης στο Λίβερπουλ και θεωρείται ότι είναι το γκολ που σημαδεύεται από τα 5 εννιάρια, στην ουσία σημαδεύεται από 6 εννιάρια γιατί είναι το ένα το γκολ του Παναθηναϊκού στο κύπελλο πρωταθλητριών. Στα εκτός έδρας παιχνίδια μας, σε όλη την ιστορία του κυπέλλου πρωταθλητριών, είχαμε εκείνη τη στιγμή με το γκολ που έβαλε στο Λίβερπουλ, στο γήπεδο της Everton,
9 γκολ. Άρα τα εννιάρια πλέον γίνονται 6. Και με το παπούτσι, 5 και 4-9, έχετε 45 νούμερο. Α, το 45 νούμερο. Τώρα έτσι μπορούμε να το ανοίξουμε το έργο πάρα πολύ. Πολύ θα τα ανοίξουμε. Αλλά αυτό το έκτο είναι να το προσθέσεις στο παλμαρέ σου. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε που ήρθατε όλοι και τιμήσατε τη μεγαλύτερη ελληνική ομάδα που αντίστοιχα να κάνατε. Καλή χρονιά! Είναι για μένα τιμή που μου ανατέθηκε ο συντονισμός και η παρουσίαση αυτής της εκδήλωσης, αλλά πιο μεγάλη τιμή είναι που οι άνθρωποι της Belle Époque που μας φιλοξενούν μου ανέθεσαν να απονείμω ένα βραβείο στον Αντώνη Αντωνιάδη. Ξέρει ο ίδιος την αγάπη μου για το πρόσωπό του, γιατί χάρη στη σχέση που είχε με τον πατέρα μου στα πλαίσια του ελληνικού στρατού, είχα τη χαρά και τον γνώρισα όταν ήμουν 6 χρονό παιδάκι και όταν ακόμα έπαιζε στην Ασπίδα Ξάνθης και στην ομάδα της Μεραρχίας εκεί πάνω στη Δράμα. Είναι 10η Μεραρχία. Ήταν μαζί με τον Μπαρίδη τα δύο μεγάλα αστέρια της στρατιωτικής ομάδας και στα δικά μου παιδικά μάτια ένα είδωλο πριν φορέσει τη φανέλα του Παναθηναϊκού. Άρα, αγαπημένε μου, από τους ανθρώπους της Belle Époque και από μένα με όλη την ταπεινότητα, Διαδεχτούν αυτή η φωτογραφία. ξέρω φυσικά στο web. Και για όλους εσάς θα μου επιτρέψεις να διαβάσω τι έγραψαν οι άνθρωποι που σου απονέμουν αυτή την πλακέτα. Τιμή Σένεκεν στο γίγαντα του ελληνικού ποδοσφαίρου Αντώνη Αντωνιάδη για την απέραντη περηφάνεια που σκόρπισε στους φίλους του Παναθηναϊκού με τα κατορθώματά του. 24 Δεκεμβρίου 2024, Μέγαρο Μουσικής Αθηνών. Χθες έδωσα μια φωτογραφία σε μια κυρία όμορφη που ο πατέρας της ήταν θαυμαστής μου. Της έδωσα τη φωτογραφία και μου την έβαλε εδώ και έκανε σύγκριση. Και έβαλε τα κλάματα. Δεν το κάνω για να βάλω τα κλάματα, αλλά κοιτάξτε τώρα το 71 φωτογραφία. 2 Ιουνίου του 71, μέσα στο web. Ευχαριστώ πάρα πολύ.